Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Σήμερα θα κάνουμε μια πολύ ωραία πλέξη, η οποία λέγεται λέπια. Εγώ την έχω πει, ο Παναγιώτης μάλλον, έτσι, που είναι και ο νονός πάντα. Λοιπόν, είναι αυτή, εντάξει τι ωραία που είναι. Να τη. Λοιπόν, μοιάζει αυτή η πλέξη πάρα πολύ με το στάχι που σας είχα δείξει και σας άρεσε πάρα πολύ αυτή σαν πλέξη. Με τη διαφορά ότι ενώ εκεί κάνουμε μία σειρά με το σχέδιο και μία σειρά όλο άριχτα, σε αυτή την πλέξη συνεχίζουμε να κάνουμε μία σειρά. Είναι με μία σειρά. Δηλαδή η ίδια που είναι μπρος, η ίδια είναι και από πίσω. Γι' αυτό αν προσέχετε είναι και μπρος και πίσω το ίδιο. Βλέπετε. Αυτή είναι η διαφορά. Κατά τα άλλα είναι η ίδια με το στάχι. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε γιατί είναι πάρα πολύ ωραία πλέξη και είναι για τσάντες υπέροχη και σε ταμπλά. Βέβαια, όταν πρόκειται να την κάνουμε περιστροφική, μπορούμε να την κάνουμε ως εξής. Δηλαδή, να βάλουμε ένα ποντοδείκτη εκεί που ξεκινάμε τη σειρά. Και στην επόμενη σειρά, τη μία σειρά θα την μπλέκουμε από την έξω πλευρά της τσάντας και την άλλη πλευρά θα την μπλέκουμε από τη μέσα πλευρά της τσάντας γυρίζοντας προς τα πίσω μέχρι τον ποντοδείκτη. Δηλαδή γίνονται, όλες οι πλέξεις μπορεί να γίνουν περιστροφικές. Αλλά θα πρέπει να έχουμε ένα πόντο στον οποίο θα βάλουμε ένα ποντοδείκτη και θα ξέρουμε ότι μια σειρά θα την μπλέκουμε από την εξωτερική πλευρά της τσάντας και την άλλη σειρά θα την μπλέκουμε από την εσωτερική πλευρά της τσάντας αντίθετα. Μόνο αυτό, τίποτα άλλο. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε τώρα γιατί εμείς θα τη δούμε σε ταμπλά, δηλαδή πήγαινε έλα, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Η πόντη μας πρέπει να είναι μονή, να ξέρετε, έτσι. Οπότε να βάλουμε 11, 12 για να γυρίσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Έτσι, για να γίνουν 11. Λοιπόν, αν θέλουμε μπορούμε να ξεκινήσουμε από τα πίσω σπαγκάκια. Από εδώ. Λοιπόν, ξεκινάμε κατευθείαν την πλέξη μας συνήθως. Αυτή η πλέξη ξεκινάει κατευθείαν. Δηλαδή, έχουμε τώρα 11 σπαγκάκια. Αυτό δεν μετράει, είναι ο πόντος μας που έχει βγει από εδώ μέσα. Λοιπόν, στον πρώτο πόντο κάνουμε ένα βουβό. Στο δεύτερο πόντο εδώ πέρα, από πίσω, κάνουμε ένα μισό. Στον επόμενο πόντο κάνουμε ένα βουβό. Στον επόμενο ένα μισό. Ένα βουβό. Βλέπετε ποιο σπαγκάκι πιάνω, το από πίσω. Ένα μισό. Ένα βουβό. Ένα μισό. Ένα βουβό. Ένα μισό. Και ένα βουβό στο τέλος. Τι είπαμε, ότι θέλουμε η πόντη μας να είναι μονή, άρα με ό,τι αρχίζουμε, με αυτό τελειώνουμε. Αυτή είναι η πρώτη μας σειρούλα. Επαναλαμβάνουμε ακριβώς το σχέδιο με τη μόνη διαφορά η εξής. Ένα στον αέρα. Στον πρώτο μας πόντο τώρα θα κάνουμε το αντίθετο. Στην προηγούμενη σειρά ξεκινήσαμε με ένα βουβό. Τώρα θα ξεκινήσουμε με το αντίθετο. Με ένα μισό. Άρα ένα μισό εδώ. Ένα βουβό εδώ. Ένα μισό εδώ. Ένα βουβό εδώ. Ένα μισό εδώ. Έτσι πάμε. Βουβό. Μισό. Βουβό. Μισό. Βουβό. Και τελειώνουμε σε μισό όπως αρχίσαμε. Την επόμενη σειρούλα μας τώρα, ένα λεπτό να πιάσω και τα δύο εκεί. Ωραία. Την επόμενη σειρούλα τώρα την ξεκινάμε με το αντίθετό της πάλι. Δηλαδή, εδώ είμαστε με μισό ποδαράκι στην αρχή και μισό στο τέλος. Τώρα πάμε
Ένα στον αέρα και αρχίζουμε με βουβό πλέον. Βουβό, μισό. Δεν ξεχνάμε τη σειρά μας μόνο, δηλαδή σε ποια σειρά είμαστε, με τι αρχίζουμε και με τι τελειώνουμε. Αυτό. Ένα λάξ. Τη μία σειρά την αρχίζουμε με βουβό, την άλλη την αρχίζουμε με μισό. Αυτό. Είναι ένα πολύ όμορφο και πολύ εύκολο σχέδιο. Και τελειώνουμε με βουβό. Την επόμενη σειρούλα μας τώρα, βλέπετε τι ωραία που βγαίνουν τα λέπια. Ωραία. Την επόμενη σειρούλα μας την ξεκινάμε πάλι με μισό. Ένα λεπτό, μας έφυγε. Πάμε πάλι. Μισό. Βουβό. Κάνουμε κάνα 2 σειρούλες για να φανεί και το σχεδιάκι μας, έτσι. Ένα λεπτό, γιατί το κουβάρι μπερδεύτηκε. Μισό. Βουβό. Μισό και είναι τόσο γρήγορη. Βουβό. Μισό. Βουβό. Μισό. Λοιπόν, πάμε να το δούμε τώρα, να δούμε τι κάναμε. Λοιπόν, να το σχεδιάκι μας. Βλέπετε τι ωραίο που βγαίνει. Τα λέπια, να τα. Το ένα πάνω απ' το άλλο. Και από εδώ, αν προσέχετε, το ίδιο. Το ένα πάνω απ' το άλλο. Γίνεται δηλαδή μπρος και πίσω το ίδιο ακριβώς. Και ξεχωρίζει μόνο εδώ η καλή του πλευρά από αυτό. Τίποτα άλλο. Κατά τα άλλα είναι ίδιο. Κοιτάξτε εδώ και στο χοντρό το νήμα, πώς φαίνεται. Πολύ ωραία. Εδώ είναι με πολύμνια, εδώ είναι με λασέ. Κοιτάξτε τι ωραίο είναι και με το λασέ. Φαίνεται πιο έντονα τα σπαγκάκια του. Πάρα πολύ ωραίο για λασέ. Αυτό. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Είναι ένα πάρα πολύ εύκολο σχέδιο. Είπαμε απλώς τη μία σειρά την ξεκινάμε με βουβό και τελειώνουμε σε βουβό και την άλλη την ξεκινάμε με μισό και τελειώνουμε σε μισό. Μισό βουβό, μισό βουβό. Τίποτα άλλο. Αυτό είναι όλο το σχέδιο. Και είναι ένα πανεύκολο σχέδιο το οποίο μπορούν να κάνουν και οι αρχάριες και αν το κάνετε σανελάκι θα βγει καταπληκτικό. Όλο το σανελάκι το ίδιο σχέδιο. Θα γίνει υπέροχο. Δεν την έχω δοκιμάσει σε περιστροφική, αυτή την πλέξη, την κάνω πάντα σε ταμπλά. Αλλά θα τη δοκιμάσω και σε περιστροφική, νομίζω ότι δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα άπαξ και ξεκινάμε από το ίδιο σημείο. Έτσι, απλώς. Μία από την καλή πλευρά και μία από την πίσω, όπως σας είπα. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Θα μας βρείτε και σε όλα τα social media. TikTok, Instagram, Facebook και αν θέλετε θα μπείτε και στο site μας. Υπάρχουν όλα τα υλικά που χρησιμοποιώ για τις δημιουργίες μας, έτσι σε πολύ καλές τιμές. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.